Λοιπόν κορίτσια, ήρθε η ώρα να σας δείξω πώς γίνεται το ζύμωμα διπλώματα. Μόλις έβγαλα το τάπερ από το ψυγείο, έχω ανάψει το φούρνο στους 250 αντιστάσεις, έχω βάλει τη γάστρα μέσα αδιανή με το καπάκι της. Λοιπόν, το ψωμάκι μας έχει αυτή τη μορφή. Θα αλευρώσω το πλαστήρι μου. Και θα ρίξω μέσα το ζυμάρι. Δεν πιάνεται με τα χέρια σε αυτή τη κατάσταση που είναι, γι' αυτό και χρησιμοποιώ τη σπάτουλα. Βλέπετε πόσο κολλάει. Και εξακολουθώ με τη σπάτουλα τώρα να αρχίσω να διπλώνω από την άκρη προς το κέντρο. Και τώρα θα βάλω το χέρι απλά από την άκρη προς το κέντρο. Το ζυμάρι μας έχει αλευρωθεί καλά, δεν κολλάει. Τι μπορείτε να κάνετε τώρα? Ή το αφήνετε ολόκληρο το καρβελάκι όπως είναι εδώ, με αυτά είναι τα διπλώματα που θα μείνουν, θα το γυρίσουμε και θα κάνουμε αυτό μέχρι να κάψει ο φούρνος, και όταν κάψει ο φούρνος το γυρίζουμε και το ρίχνουμε έτσι μέσα στη γάστρα με τα διπλώματα προς τα πάνω για να κάνουμε τα ωραία τα σκασίματα. Άλλος τρόπος είναι να το κόψουμε στη μέση, να αρχίσουμε πάλι να διπλώνουμε ένα καρβελάκι, δύο καρβελάκια, ή κάνουμε αυτό. Και έχουμε μία φρατζολίτσα, όπως αρέσει στη δική μου οικογένεια. Μπορείτε να κάνετε και αυτό. Χαρακές. Και πάλι προς τα κάτω. Το αφήνουμε πάνω στον πάγκο μας και περιμένουμε να κάψει ο φούρνος. Μόλις κάψει ο φούρνος και η γάστρα μαζί, ανοίγουμε τη γάστρα, φέρνουμε τούμπα το ζυμάρι μας και το ρίχνουμε μέσα. Με προσοχή να μην καούμε. Το αφήνουμε μισή ώρα με καπάκι και στη μισή ώρα ελέγχουμε. Αν μας αρέσει το χρώμα, ανοίγουμε το καπάκι και το αφήνουμε ένα τεταρτάκι, άλλες φορές θέλει 10 λεπτά, άλλες φορές θέλει 2 λεπτά παραπάνω, είναι ανάλογα το φούρνο. Και το ψωμάκι μας είναι έτοιμο.